Είσαι φοιτητής και φοβάσαι ότι η εργασία σου μοιάζει πολύ AI. Μπορεί να μην το καταλαβαίνεις, αλλά υπάρχουν σημάδια που προδίδουν το κείμενό σου. Σημεία στίξης που δεν χρησιμοποιούμε συχνά. Μονότονη, υπερβολικά καθαρή γραφή. Όλες οι παράγραφοι ίδιου μήκους, τέλεια συμμετρικές. Κλισέ φράσεις τύπου είναι ευρέως γνωστό ότι που δεν λένε τίποτα. Δεδομένα χωρίς πηγή ή πηγές που δεν υπάρχουν. Υπερβολική χρήση συνδέσεων όπως επιπλέον, ωστόσο, πολύπλοκοι όροι χωρίς καμία επεξήγηση, χωρίς παράδειγμα. Επαναλήψεις ιδεών που δεν προσθέτουν τίποτα. Και φυσικά παραδείγματα εκτός πραγματικότητας που δεν ταιριάζουν ούτε στο μάθημα ούτε στο ελληνικό πλαίσιο. Όλα αυτά κάνουν μια εργασία να φαίνεται ξένη, απρόσωπη και πολλές φορές μοιάζει σαν να μην την έχει γράψει φοιτητής. Αν θες να είσαι σίγουρος ότι η εργασία σου είναι σωστή, ανθρώπινη και ακαδημαϊκά άψογη, μπορούμε να βοηθήσουμε. Ελέγχουμε το γραπτό σου εντελώς δωρεάν. Εντοπίζουμε τα λάθη, κάνουμε AI check και σε συμβουλεύουμε ανάλογα με το αποτέλεσμα για να μην εκτεθείς.